Ευχαριστώ, καλώς σε βρήκα, Λέλα μου. Πώς ήταν αυτό? Ωραία η Πάτρα, Λέλα μου. Εκεί παντρεύτηκα, εκεί ξαναπαντρεύτηκα, εκεί χώρισα, εκεί ξαναχώρισα. Αλλά πώς το θες, Λελάκι μου, μικρή, λίγη. Λίγη δηλαδή για μια ζωντοχύρα. Μη μου πηγοσιέτες ένα... Να τριτώσω και γιατί όχι, παρακαλώ. Για κοιτάξε με, Λελάκι μου. Μπορώ ή δεν μπορώ? Παρδό. Χαίρετε. Και όπως είπαμε... Βεβαιότατα. Ποιος είναι? Γνωριμία του ταξιδιού, Λέλα μου, σταφιδέμπορος. Εσύ μήνα μου, όχι να τριτώσεις και να τεταρτώσεις. Μην, Λέλα μου, μην. Πάμε μια στιγμή. Ακτοφόρε. Βλέπεις τις μεγάλες μου βαλίτσες, τις έχω φορτωτική. Φρόντισε, παιδί μου, για τις βαλίτσες. Και για ένα ταξί, θα είμαστε στο μπαρ. Πάμε να πιούμε κάτι. Πάμε, Λέλα μου. Βρε τη Μίνα. Μίνα μου, καλώς όρισες. Λοιπόν, ο κύριος εξάδελφος τι γίνεται? Τι κάνει? Σαπούνια. Καλέ, δεν με ενδιαφέρει ο εργοστασιάρχης. Σε ρωτώ σύζυγος τι κάνει. Σαπούνια. Από το πρωί το βράδυ δεν ξέρει τίποτα άλλο από σαπούνια, σαπούνια, σαπούνια. Και στα σου, Λέλα μου, ο σύζυγος αυτόν τον προορισμό έχει. Να κάνει λεφτά, λεφτά, λεφτά για μας. Κι εγώ τι χαίρομαι. Μήπως ταξίδια. Ένα ταξίδι το χρόνο για λουτρά δικά του και πού στην Ικαριά. Ή μήπως χορούς. Ένα χορό το χρόνο, το χορό των σαπονοποιών. Τα κοσμικά κέντρα δεν τα γουστάρει γιατί ξενυχτάει. Τον κινηματογράφο ούτε να τον ακούσει γιατί στα σκοτεινά νιστάζει. Πουλάκι μου. Δηλαδή, παιδί μου, εσύ είσαι μια δυστυχισμένη. Όχι και δυστυχισμένη, αλλά παραπονεμένη είμαι. Αχ, εδώ χρειάζομαι εγώ. Βρε καλά που ήρθα. Στην υγεία σου, Στην Μίνα. υγεία σου, Λέλα μου. Αχ, δεν αλλάζει ο άνθρωπος, Μίνα. Μωρέ, αλλάζει. Τέτοιος ήταν και ο δικός μου άντρας. Ο Μίμης. Όχι, ο Μίτσος, ο δεύτερός μου. Αλλά στον έκανα εγώ, Λελάκι μου, να μην ξεκολλάπει το φουστάνι μου. Πώς? Με μια μέθοδο λάνθαστη. Τι μέθοδο? Παλαιά και σοφή. Κάνε τον άντρα σου να ζηλέψει, να τον δεις να μην ξεκολλάπει το φουστάνι σου. Να ζηλέψει. Ναι, να ζηλέψει.